Μάλιστα. Εδώ είμαστε, μάλιστα. Εδώ είμαστε και είναι πολύ μεγάλη αγωνία με τη Χριστιάνα να δούμε αν η κυρία Παρασκευού τελικά. Πολύ φοβάμαι ότι δεν θα καταφέρει να. Γιατί πετάγεσαι και εδώ, πεταγώσου συνέχεια στις εκλογές, γιατί συνεχίζει αυτό το πράγμα. Νίκο Τορναρίτη, τέλειωσαν οι εκλογές. Ο λαός. Σταμάτα να γίνεις σε ποπα παντού. Μην ποπα πάρεις άλλο. Γιατί πετάγεσαι. Τέλειωσαν οι εκλογές, βγήκες βουλευτής και πάλι Νίκο Τορναρίτη. Πρέπει να σταματήσει αυτό το πράγμα. Συγχαρητήρια κιόλας που βρήκες. Σταμάτα να εμφανίζεις τα κομπιούτερ μας όμως. Από τις πολύ συμπαθητικές φυσιογνωμίες ο Νίκος Τορναρίτης, αλλά κάπου πρέπει να σταματήσει αυτό που πετάγεται στους ηλεκτρονικούς μας υπολογιστές. Ναι, γιατί θα σταματήσουμε να το λέμε βουλευτή, θα το λέμε πεταχτούλη. Έχουμε μία λύση και σας προτείνουμε να την ακολουθήσετε. Είναι ένα πάρα πολύ δυνατό πρόγραμμα το οποίο πρέπει να εγκαταστήσετε στους ηλεκτρονικούς σας υπολογιστές. Είναι σαν το Κασπέρσκι, σαν το. Είναι κάτι ανάλογο, και μιλάμε, έχει 100% επιτυχία. Αν θέλετε, ακούστε μας, ακούστε αυτό το πράγμα που έχουμε να σας προτείνουμε. Έχετε βαρεθεί να σερφάρετε στο ίντερνετ και να πετάγετε η διαφήμιση του Νίκου Τορναρίτη? Σας έτυχε ποτέ να βλέπετε στο κομπιούτερ σας πορνό και να σας παρακολουθεί το άγρυπνο βλέμμα του Τορναρίτη? Μην τα σπάσετε όλα. Υπάρχει λύση. Νέο antivirus Τορναρίτης 2011. Τώρα μπορείτε να μπαίνετε στο ίντερνετ χωρίς το φόβο μήπως εμφανιστεί ο Τορναρίτης για να κάνετε μαζί τη διαφορά. Νέο antivirus Τορναρίτης 2011 με μόνο 19,99 €. Ή δωρεάν εάν είστε μέλος του ΑΚΕΛ Αριστερά Νέες Δυνάμεις.